Η ίδια ιστορία, το ίδιο σκηνικό, η κάθε παράταξη να βγαίνει στο βήμα, να κάνει μια συνοπτική ανάλυση του Κυπριακού και να λέει τα γνωστά ξύλινα λόγια και να έχει συνθήματα. Από ουσία τίποτα. Το είπαμε, το ξαναείπαμε και θα συνεχίσουμε να το ξαναλέμε μέχρι να τρυπήσουμε τις παρομοίρες σας και να υπερπηδήσουμε τον φανατισμό σας. Ενότητα, ενότητα, ενότητα. Αυτό είναι που χρειαζόμαστε. Αυτό είναι που απαιτείται. Αυτό για το οποίο θα συνεχίσουμε να παλεύουμε. Όσο για τους υπερικούς του τραπεζικές, η απάντηση στις απορίες τους είναι ευνόητη. Είμαστε με την Κύπρο και με όσους παλεύουν και αγωνίζονται για αυτή. Η δική μας απορία είναι άλλη. Το αντιομοσπονδιακό ΣΕΝΕΛ-ΛΕΒΕΝ μόνο στα βρία ή θα μοιραστούν οι ψήφοι σας και στην τρικυμία πολιτών του κ. Λιλίκα. Στον αγώνα